Γεια σας και πάλι. Πριν λίγες μέρες είχαμε κάνει unboxing κάποια εργαλεία για να δουλεύουμε πάνω στα πληκτρολόγια και κυρίως στα μηχανικά πληκτρολόγια, και είχαμε δείξει και αυτό εδώ πέρα, το μαγικό κουτάκι που είπαμε. Σήμερα θα δούμε τι δουλειά μπορεί να μας κάνει αυτό εδώ πέρα το μαγικό κουτάκι, το οποίο ανοίγει στα δύο, έχει μαγνήτες. Πόσο χρήσιμο μπορεί να είναι αυτό εδώ πέρα για κάποιον ο οποίος ασχολείται με την επισκευή, καθαρισμό των πληκτρολογίων, έτσι, του αρέσει. Λοιπόν, έχω εδώ πέρα ένα διακόπτη, ένα μηχανικό διακόπτη της Razer Original, και έχω και έναν διακόπτη του Temu. Ανοίγω λοιπόν το μαγικό κουτάκι. Βλέπουμε τη διαφορά που έχει μέσα. Αυτό εδώ πέρα έχει 4 σακίδες. Εδώ. Αυτό εδώ πέρα έχει 2 προεξοχές δεξιά και αριστερά. Αυτό εδώ πέρα 4 σακίδες. Αυτό λοιπόν που έχει τις 4 σακίδες, βάζουμε αυτή την πλευρά. Εδώ πέρα που είναι οι ακίδες. Για να μην μου διαλύσει ο διακόπτης, μην μου διαλύσει. Όταν το ανοίξω θα φύγουν κομμάτια, το πράσινο, το ελαττήριο, το καπάκι από πάνω. Θα χρησιμοποιήσω αυτό εδώ πέρα το μικρό εργαλειάκι και θα πιάσω από πάνω το διακόπτη. Θα πιάσω κατά αυτόν τον τρόπο το διακόπτη. Το είδατε? Λοιπόν, θα το ευθυγραμμίσω όπως σας είπα. Αυτά εδώ πέρα τα αυτάκια, 2 από εδώ και 2 από εδώ, θα είναι πρόσωπο με τις ακίδες του κουτιού. Έτσι, βάζω το διακόπτη στη μία πλευρά του μαγικού κουτιού και απλά τον πιέζω. Έλυσε διακόπτης. Το βλέπετε? Αυτό εδώ πέρα, το εργαλείο μου κρατάει στη θέση αυτό εδώ πέρα για να το χάσω. Το ελαττηριάκι είναι εδώ. Έλυσε έτσι απλά ο διακόπτης. Τέλειο δεν είναι? Είναι τέλειο. Και τώρα μπορούμε να καθαρίσουμε μέσα το διακόπτη. Αυτό λοιπόν όσον αφορά τους διακόπτες της Razer, τα Original. Το ξαναβάζω πάλι πίσω στη θέση του. Το πιέζω και υπογωνία το βγάζω και ο διακόπτης είναι έτοιμος. Τον έχω καθαρίσει και είναι έτοιμος. Αυτό για τις 4 σακίδες που έχει εδώ. Temu τώρα. Τα Temu εδώ πέρα έχουν κάποιες εγκοπές. 2 από εδώ και 2 από εδώ. Αυτές οι εγκοπές λοιπόν θα μπουν εδώ πέρα που εξέχουν αυτά τα 2 αυτάκια. Κατά αυτόν τον τρόπο. Και πάλι το εργαλείο από πάνω για να κρατήσουμε μη μας διαλύσει ο διακόπτης. Απλά πιέζουμε και έτοιμο. Βγήκε. Τέλεια. Και έτσι έχουμε τη δυνατότητα να δούμε μέσα το διακόπτη την κατάσταση, τις επαφές και να τις καθαρίσουμε με κάποιο σπρέι, με κάποιο πινελάκι. Αυτό ήθελα να σας δείξω. Τι ευκολία είναι
το συγκεκριμένο εργαλείο. Ξανά πάλι λοιπόν θα τα ενώσω. Το βάζουμε πάνω, πιέζουμε και ο διακόπτης κούμποσε. Ο διακόπτης είναι έτοιμος. Κούμποσε. Η διαφορά λοιπόν μεταξύ Razer και Utemu πρέπει να είναι τα υλικά μέσα, ποιοτική διαφορά θεωρητικά. Γιατί κατά τα άλλα είναι ήδη οι διακόπτες. Εσωτερικά δηλαδή είναι οι ίδιοι, εξωτερικά είναι οι ίδιοι. Άρα κάποιος ο οποίος θέλει να επισκευάσει ένα Razer με πιο φτηνά υλικά, διαλέγει να πάρει τους Utemu, ή κάποιος ο οποίος έχει πληκτρολόγιο που χρησιμοποιεί Utemu διακόπτες, μπορεί να αγοράσει τους Razer τους διακόπτες και να αναβαθμίσει έτσι το πληκτρολόγιό του. Αυτά και για αυτό το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like και subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.